Γεια σας, και καλώς ήρθατε στη συλλογή μας για την αναγνώριση και την αντιμετώπιση των ψευδών ειδήσεων. Αυτό είναι το έργο Freedom, και σήμερα θα μιλήσουμε για τον κίνδυνο των ψευδών ειδήσεων. Είτε είστε νέοι στον ψηφιακό γραμματισμό, είτε απλά ψάχνετε για μερικές συμβουλές, αυτό το βίντεο έχει στόχο να σας βοηθήσει να περιηγηθείτε στον κόσμο των πληροφοριών με αυτοπεποίθηση. Για παράδειγμα, παρατηρήσατε ότι και εγώ έχω δημιουργηθεί με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Σε προηγούμενα βίντεο, εξοικειωθήκατε με την έννοια των ψευδών ειδήσεων. Όπως έχετε μάθει, οι ψευδείς ειδήσεις ανήκουν σε ένα ευρύτερο ζήτημα που ονομάζεται διαταραχή της πληροφόρησης. Η πρόθεση πίσω από τη δημιουργία μιας ψευδούς είδησης δεν είναι αυτό που θα συζητηθεί εδώ, θα είναι το θέμα ενός άλλου βίντεο, αλλά οι συνέπειες οδηγούν σε κινησμό και απώλεια εμπιστοσύνης στα μέσα ενημέρωσης, στους πολιτικούς ή κοινωνικούς θεσμούς, με αποτέλεσμα τον κινησμό, την αποδέσμευση και την απάθεια των πολιτών. Οι συνέπειες των ψευδών ειδήσεων είναι σήμερα περισσότερο γνωστές, καθώς έχουν διεξαχθεί αρκετές μελέτες σχετικά με το θέμα αυτό. Για παράδειγμα, μία από τις σημαντικότερες συνέπειες και κινδύνους των ψευδών ειδήσεων είναι η αύξηση των αγχωδών διαταραχών μεταξύ των ατόμων. Πράγματι, οι ψευδείς ειδήσεις διαδίδονται περισσότερο όταν προκαλούν ισχυρά συναισθήματα, όπως ο φόβος και η αηδία. Έτσι, μπορούν να διχάσουν δημόσιες απόψεις, να ενισχύσουν τα στερεότυπα και να διχάσουν την κοινωνία. Επιπλέον, οι ψευδείς ειδήσεις αυξάνουν τη σύγχυση. Οι αντικρουόμενες πηγές πληροφόρησης, καθώς και η αύξηση του αριθμού των ψευδών ειδήσεων, μπορεί να καταβάλουν τους πολίτες. Πράγματι, οι ψευδείς ειδήσεις δυσχεραίνουν τη διάκριση μεταξύ αλήθειας και ψεύδους. Όταν οι ψευδείς πληροφορίες κυκλοφορούν ταυτόχρονα με τις αληθινές πληροφορίες, γίνεται δύσκολο να διακρίνει κανείς την αλήθεια. Εν κατακλείδη, οι ψευδείς ειδήσεις υπονομεύουν την ικανότητα των ατόμων και των κοινωνιών να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Εξαπλώνονται πολύ γρήγορα, ιδίως λόγω των κοινωνικών δικτύων, και απειλούν την κοινωνική συνοχή και τη δημοκρατία, διαβρώνοντας την εμπιστοσύνη στους θεσμούς και επιδεινώνοντας τις εντάσεις. Ωστόσο, όπως φαίνεται στα προηγούμενα βίντεο, υπάρχουν κάποιες συμβουλές για να εντοπίσετε τις ψευδείς ειδήσεις και να αποκτήσετε μεγαλύτερη ψηφιακή παιδεία. Σε έναν κόσμο όπου τα πάντα τρέχουν με 1000 μίλια την ώρα, είναι σημαντικό να επιβραδύνουμε, να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να αναλύουμε αυτά που διαβάζουμε ή βλέπουμε για να μην ξεγελιόμαστε. Μην διστάσετε να συμβουλευτείτε τη διαδικτυακή μας βιβλιοθήκη, που συγκεντρώνει χρήσιμες ιστοσελίδες που μπορούν να σας υποστηρίξουν στις διαδικασίες ελέγχου των γεγονότων. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θυμηθείτε, η κατανόηση και η αντιμετώπιση του κινδύνου των ψευδών ειδήσεων είναι απαραίτητη για να παραμείνετε ενημερωμένοι στον σημερινό ψηφιακό κόσμο. Εάν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, παρακαλούμε μοιραστείτε το με άλλους. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας, να γίνετε μέλος της ομάδας μας στο Facebook και να ελέγξετε την πλατφόρμα μας για περισσότερες συμβουλές και νέα. Μείνετε ενημερωμένοι και μείνετε ασφαλείς.